δράση εκπαιδευτικού χαρακτήρα για το Σύνδεσμο Προπονητών. Θα ακολουθήσουν πανελλαδικά το δεύτερο μέρος, αυτό είναι το δεύτερο μέρος, το πρώτο μέρος το θυμάστε που είχαμε κάνει στο ΣΕΦ. Δεύτερο μέρος θα δείτε σήμερα το θέμα της διάλεξης και θα ακολουθήσει και ένα τρίτο μέρος προς το τέλος της χρονιάς που θα παρουσιάσουμε τις στάσεις τις οποίες εμείς δουλεύουμε στο κομμάτι της ανάπτυξης. Ξεκινώντας, να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και να δώσω το μικρόφωνο στον Γενικό Γραμματέα της Ομοσπονδίας, τον κύριο Σταματιάδη, πάντα είναι κοντά μας, να πει δύο λόγια και στη συνέχεια ο Γιώργος Ουκρανάκης θα ασχοληθεί με το θεωρητικό κομμάτι, θα παρουσιάζει για πρώτη φορά διαδραστικά το θέμα στην οθόνη και αφού τελειώνει με τα σκίτσα οτιδήποτε, αμέσως τα παιδιά από τα κλιμάκια με τους κύριο Ιατρούδη, Προδρομίδη και Αλεπιδέα, τεχνική σύμβουλη και αυτοί, θα δείχνουν ακριβώς το κομμάτι που θα έχει παρουσιαστεί. Δηλαδή θα γίνεται σε μέρη. Πρώτο μέρος θα δείχνει πρακτικό. Δεύτερο μέρος πρακτικό, θα γίνει ένα μικρό διάλειμμα και θα ακολουθήσει μετά η συνέχεια το άλλο κομμάτι, το άλλο αντικείμενο της μάθησης. Κύριε Σταματιάδη. Λοιπόν, καλημέρα για μένα που βλέπω πολλούς παλιούς φίλους και νέα παιδιά όμως, ανθρώπους που έχω συνεργαστεί μαζί, αλλά και καινούρια παιδιά τα οποία θα πλαισιώσουμε τους παλιούς για να γεμίσει πάλι δεξαμενή των προπονητών της χειροσφαίρισης. Ξέρετε, ζοριστήκαμε λιγάκι για να το κάνουμε αυτό σήμερα. Είναι λίγο στριμωγμένα τα πράγματα, αλλά δεν υπήρχε πιθανότητα να μην το κάνουμε για να μην σας δώσουμε τουλάχιστον μια τέτοια ευκαιρία. Θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά, αγωνιστική, πάνω απ' όλα με υγεία και το κυριότερο απ' όλα είναι επειδή το επάγγελμα που έχετε επιλέξει είναι ίσως το πιο δύσκολο που υπάρχει στον αθλητισμό, να μην τα παρατάτε ποτέ, να αγαπάτε το γάτο και να παραμένετε κοντά μας για πολλά χρόνια. Ευχαριστώ. Πριν ξεκινήσουμε να επισημάνω ότι η μερίδα αυτή βιντεοσκοπείται, οπότε στη συνέχεια θα ανέβει και στα social αλλά και στο site του ΣΥΠΧΕ και επίσης μετά θα σας δώσουμε και μία βεβαίωση παρακολούθησης ηλεκτρονικά. Θα σας σταλεί στα email σας ηλεκτρονικά η βεβαίωση παρακολούθησης με βάση την υπογραφή που βάλατε στην είσοδο της μερίδας. Κύριε Κρανάκη. Ακούστε εδώ, αν θέλετε και δεν σας ξεβολεύει, μπορείτε να έρθετε και εδώ πέρα που είναι πιο κοντά, ό,τι θέλετε. Συγγνώμη που είμαι έτσι, έκανα μια επέμβαση για που είχα. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Οι παράλληλες δράσεις που θα κάνουμε αφορά τα θέματα της ανάπτυξης K16, K14 και πιο κάτω. Ταυτόχρονα θα γίνει και στο Final Four της Άρτας, αλλά θα γίνει και στη Θεσσαλονίκη και στη Βερία, το μοιράζουμε από τους εκάστοτε εκεί ομοσπονδιακούς ανάπτυξης. Επομένως, κοιτάμε να ξεκινήσουμε το δεύτερο τώρα και μετά ξεκινάμε στα υπόλοιπα μέρη. Τα θέματα σήμερα είναι, θα κάνουμε τις προθέσεις, τακτικές προθέσεις της άμυνας σε θεωρία. Θα κοιτάξουμε λόγω χρόνου να το περάσουμε λιγάκι πιο γρήγορα και τα πρακτικά. Και μετά θα μπει το δεύτερη φάση, η οποία είναι επίθεση με δύο pivot, μια μεθοδική ανάπτυξη με το pivot. Στο τέλος θα κάνουμε από κάθε ενότητα ένα ψηλό μικρό διάλειμμα, γιατί δεν έχουμε χρόνο, και ό,τι απορίες και σχόλια έχουμε. Επομένως, το πρώτο μέρος έχει να κάνει με την τακτική πρόθεση της άμυνας. Δεν θα έχει πρακτικά, θα έχει μόνο θεωρία για να το κάνουμε πιο γρήγορα. Και οτιδήποτε απορία είπαμε στο τέλος. Οι τακτικές προθέσεις της άμυνας, το πρώτο που ασχολούμαστε και ειδικά στα ηλικιακά εμείς στα κλιμάκια είναι η παρεμπόδιση ή η ανάκτηση της μπάλας ή το κλέψιμο της μπάλας. Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο. Δεύτερο είναι η πίεση. Το κάθε ένα από αυτά θα τα αναλύσω αργότερα
πιο επιγραμματικά. Το τρίτο είναι η αποτροπή. Το τέταρτο είναι ο έλεγχος παίκτη χωρίς μπάλα, αλλά και με την μπάλα. Να ελέγχω δηλαδή τον παίκτη με την μπάλα, αλλά και τον παίκτη χωρίς την μπάλα. Η αλληλοκάλυψη και η διπλή κάλυψη, δηλαδή όταν ξεπερνάω κάποιον, πώς θα τον καλύψω, που θα το δείξουμε αργότερα. Το πρώτο είπαμε, η παρεμπόδιση, πώς θα κερδίσω την μπάλα, πώς θα την ανακτήσω. Αυτός είναι ο στόχος της άμυνας, τουλάχιστον στα ηλικιακά, να τον κάνω τον παίχτη πιο έξυπνο, να τον κάνω τον παίχτη όσο γίνεται πιο... να αποφύγω το μαρκάρισμα, το φάουλ, μόνο σε φάσεις επικίνδυνες, αλλά περισσότερο πώς θα ανακτήσω την μπάλα, πώς θα είμαι πιο δραστικός στην πάσα, στην πορεία της πάσας, είτε αυτή είναι σύντομη πορεία, κοντινή πάσα, είτε είναι μακρινή την πάσα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε, εάν η μπάλα είναι παράδειγμα στο αριστερό ίντερ, το κόκκινο είναι μια πορεία στη μακρινή, κοιτάμε να ανακτήσουμε την μπάλα εκεί, δηλαδή που είναι δύο παίχτες διαφορά, δηλαδή από το play στο extreme ή από το ίντερ στο ίντερ. Εκεί πέρα, εφόσον έχει περιθώριο, πρέπει τον παίχτη να τον έχουμε σε ετοιμότητα πάντα, ούτως ώστε να ανακτήσει την μπάλα. Και γενικά στη χρήση του χώρου. Τι σημαίνει παρεμπόδιση? Είναι η ενέργεια αυτή η οποία πρέπει να κάνει ο αμυντικός στην πορεία της μπάλας για να την κερδίσει. Δηλαδή, εκτός το ότι πρέπει να ενοχλεί την μπάλα, και όπως είδαμε και τελευταία 10-15 χρόνια σε επίπεδο πανευρωπαϊκό, ότι πλέον οι άμυνες δεν υπάρχει 6-0, δεν υπάρχει 3-2-1, είναι όλες επιθετικές και γι' αυτό έχει αυξηθεί και οι προσπάθειες από τα πίβο. Έτσι και πολύ το ένας εναντίον ενός. Επομένως, εμείς θέλουμε αμυντικούς έξυπνους, άρα πρέπει και την κυκλοφορία της μπάλας να ενοχλώ, αλλά και να έχω πρόθεση να κερδίσω την μπάλα. Άρα, η παρεμπόδιση, εδώ πέρα στη φάση αυτή, που είναι πιο εύκολη, όταν είναι κοντά στη γραμμή, στην πορεία τη μακρινή. Όπως λέω, μακριά, μεγάλη πορεία, μεγάλη πάσα στο κλέψιμο, να έχω περιθώριο της μπάλας. Εδώ έχουμε κάποια σημεία βάλει πώς παρεμποδίζω. Στο ένα είναι εδώ πέρα ότι ο παίχτης πρέπει να βλέπει και τον παίχτη που πασάρει αλλά και την μπάλα, ενώ εδώ πέρα έχουμε λάθη, όπως είναι στο πρώτο που βλέπουμε ότι ο παίχτης βλέπει μόνο την μπάλα και δεν βλέπει τον αντίπαλο που πρέπει να πάρει την μπάλα, και εδώ πέρα βλέπει τον παίχτη του αλλά δεν βλέπει την μπάλα. Επομένως πρέπει να βρει μια τέτοια θέση που να έχει και το οπτικό πεδίο της μπάλας αλλά και του παίχτη. Γιατί φτάνει να φυλάω τον μακρινό παίχτη, να βλέπω τον παίχτη μου και να του παίρνει μακρινή πάσα. Άρα δεν βλέπει και την μπάλα και τον παίχτη. Και κυρίως να μάθει το παιδί, να μάθει ο νέος ότι ποια είναι η στιγμή που πρέπει να ανακτήσω την μπάλα, ποια είναι η στιγμή που πρέπει να την κλέψω. Είναι όταν φύγει από το χέρι του αντιπάλου, που πρέπει να αναλύσει και την πορεία και την πάσα, αλλά και την ταχύτητα της πάσας, αλλά και την απόσταση. Αυτό μάνι θέλει πολλές ασκήσεις, στο οποίο το κάνει στο παιδί πιο λειτουργικό, πολύ πιο έξυπνο. Ένα παράδειγμα, θα έλεγα να τα περάσω λιγάκι πιο γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο για να πούμε και στα πρακτικά. Επομένως, η μια φάση είναι ότι βλέπει μόνο τον παίχτη και δεν βλέπει την μπάλα και το ξεπερνάει. Εδώ πέρα έχει οπτική επαφή μόνο με την μπάλα και δεν βλέπει τον παίχτη του. Και εδώ πέρα έχει οπτική επαφή και με παίχτη και με μπάλα. Το δεύτερο είναι η πίεση. Πρέπει να πιέζω τον παίχτη μου, πρέπει να πιέζω τον παίχτη ο οποίος έχει μπάλα. Η μπάλα βάζει γκολ, εκεί είναι ο κίνδυνος, εκεί είναι το επικίνδυνο, άρα πρέπει τον παίχτη που έχει την μπάλα να τον εξουδετερώσω. Δηλαδή να αποφύγει μία ενέργεια το ένας εναντίον ενός, εκεί που σας είπα βάζει γκολ. Και εκεί που είναι επικίνδυνη φάση, όχι στη σέντρα, αλλά όσο πιο κοντά γίνεται και ανάλογα τον αντίπαλο που έχω, θα πρέπει να κάνω και φάουλ. Και μάλιστα εδώ πέρα, όπως είναι εδώ ο παίχτης, εδώ πέρα βάζω τα στοιχεία της δυνατής αδύνατης πλευράς, δηλαδή να τοποθετηθώ έτσι για να τον κατευθύνω που θέλω, άμα είναι δεξιόχειρας ή αριστερόχειρας, για να έχω περισσότερα περιθώρια στον παίχτη, τον επιθετικό που δεν ξέρω που πηγαίνει, για να μπορώ να τον κόψω. Η πίεση τι είναι? Είναι η ενέργεια αυτή που κάνει ο αμυντικός ενάντια στον παίχτη που έχει την μπάλα. Δηλαδή στο ένας εναντίον ενός. Και τι στόχο έχει? Να μπορεί να το σταματήσει και
και κάποιες πιθανότητες που μπορεί να έχει ο επιθετικός να του τις μειώσει, να τις κόψει. Άρα πώς τις κόβει, δίνοντας πλευρά, δουλεύοντας με τα χέρια ότι από τη μια πλευρά δίνει πάσα, από την άλλη δίνει πάσα και γενικά είναι κάποιες ασκήσεις που πρέπει να τα δουλεύουμε και να τα εκπαιδεύουμε τα ηλικιακές κατηγορίες. Και μάλιστα εκεί που τον πιέζω, εκεί καθυστερώ και την πάσα. Γιατί αλλιώς να τον παίζω έτσι, αλλιώς να τον παίζω με χέρια και του λέω όχι από εδώ πάσα, έλα από εδώ ή πάσα από εκεί. Άρα ο συμπαίκτης μου πρέπει να είναι έτοιμος σε μια μακρινή πάσα να την κλέψει και να την ανακτήσει την μπάλα. Θα περνάω λιγάκι πιο γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο, παιδιά. Συγγνώμη. Θα τα πάρετε εξάλλου. Μια περίπτωση στο 1-εναντίον-1 για την πίεση του παίχτη που δίνει δυνατή αδύνατη πλευρά, εκεί που είναι η μπάλα λέμε την πίεση και εκεί που είναι επικίνδυνη η αποτροπή. Όπως σας είπα στην αρχή, πρέπει να αποτρέψω τον αντίπαλο, να μην τον αφήσω τον αντίπαλο να πάρει μπάλα. Ακόμα και στις 6-0 πλέον βλέπετε βγαίνει το extreme στο play ή τα διάρκεια βγαίνουν ακόμα στο play. Γενικά κοιτάνε την κυκλοφορία της μπάλας να την αποτρέψουν ή να πιέσω τέτοια να σταματήσω την κάθε επιθετική ενέργεια της επίθεσης ή την τακτική να χαλάσω. Η αποτροπή όπως είναι δεξιά και αριστερά, τι σημαίνει ακόμα και στο pivot, ότι και τη διαταράσσει αλλά σταματάει και την κυκλοφορία της μπάλας και σίγουρα μπορεί να οδηγήσει την μπάλα σε όχι καλές συνθήκες για τον επιθετικό, είτε κέντρο, είτε εκεί πέρα που είναι πιο επικίνδυνη την μπάλα. Άρα είναι μια ενέργεια η οποία καθυστερεί την μπάλα. Εδώ το pivot θα το φυλάξει να το αποτρέψει να μην πάρει την μπάλα. Την οδηγεί την επίθεση όσο γίνεται πιο μακριά από το κέντρο, πιέζει δηλαδή πιο ανοιχτά και εδώ πάλι με δυνατή αδύνατη πλευρά μπαίνει και η πίεση, μπαίνει και το μαρκάρισμα του σωστό να μην τον αφήσει στο κέντρο άμα είναι από εξτρέμ. Οπότε η αποτροπή στην πάσα ή στις κινήσεις που πρέπει να κάνει επιθετικός είναι πολύ σημαντικό. Ο έλεγχος του παίκτη χωρίς την μπάλα. Όπως σας είπα στην αρχή, έχουμε έλεγχο του χωρίς μπάλα και έχουμε και την μπάλα. Επομένως, ο κάθε παίκτης είναι υπεύθυνος για το χώρο. Εδώ βλέπετε ότι ενώ είναι πιο επιθετικά οι αμυντικοί και αφήνουν χώρο όπως είναι το πράσινο, δεν πρέπει ο αμυντικός εδώ να τον αφήσει να πάει πίσω στο χώρο που θα χάσει τον έλεγχο. Άρα, ο κάθε παίκτης που είναι υπεύθυνος θα πρέπει να ελέγχει και την πάσα αλλά και τις κινήσεις του. Το που πρέπει να πάει. Άμα τον χάσει και τον αφήσει χωρίς μπάλα, είναι αυτό που λέμε δεύτερο πίβο και έχει φύγει 5 μέτρα και παίρνει ο παίκτης μπάλα. Και τι λέμε, με αγώ σου είπα τι έκοψε. Έτσι, άρα το παιδί ή τα νέα παιδιά θα πρέπει να τα μάθουμε να είναι υπεύθυνα και στην μπάλα και στο χώρο του και στον παίκτη του και χωρίς μπάλα και να κλέψει μπάλα και να φύγει ευθυνδιασμό. Τότε πρέπει να τα κινήσουμε να γίνουν πιο έξυπνοι. Κάθε αμυντικός έχει έναν αντίπαλο. Πρέπει να ελέγξουμε τις θέσεις, όπως είναι εδώ πέρα σας είπα, για να κάνει μια πρόβλεψη, γιατί η πρόβλεψη είναι πάρα πολύ σημαντικό στα ομαδικά αθλήματα, για να προβλέψει την κίνηση του χωρίς μπάλα. Πρέπει να βρούμε μια θέση εκτός το ότι πρέπει να στηρίξω την εστία μου να μην δεχτώ γκολ και οποιαδήποτε ενέργεια μπορεί να το καθυστερήσει τον παίκτη που δεν έχει την μπάλα. Πάμε τώρα στον έλεγχο. Στον έλεγχο με την μπάλα. Υπάρχουν πολλές κινήσεις που μπορώ να τον ελέγχω, τον παίχτη, όπως κινήσεις που πρέπει να προβλέψουμε εδώ που είναι η μπάλα. Δηλαδή πρέπει να αποτρέψει το σουτ, πρέπει να αποτρέψει τις κινήσεις δεξιά-αριστερά, πρέπει να αποτρέψει τις πάσες. Θα μπούμε και μετά πιο κάτω. Τι άλλες τακτικές προθέσεις πρέπει να έχει. Πρέπει να βρω μια θέση που να υπερασπιστώ το τέρμα μου, να σταματήσω να μπει ο παίχτης, να σταματήσω να τον πιέσω τον παίχτη, να κοιτάξω να κάνω διπλό μαρκάρισμα. Τι σημαίνει ότι εάν τον περάσω αυτοί οι παίχτες θα πρέπει να τον καλύψουν, θα το δείξω και παρακάτω. Επομένως βάζουμε πάρα πολλά που πρέπει να μην έχω τον παίχτη μου καθένας, να είναι κινητικό το παιδί και γενικά εκτός την ευθύνη που πρέπει να έχω στον χώρο μου και στον παίκτη, πρέπει να έχω και τις βοήθειές μου.
Εάν περάσει κάποιο παίχτη, πρέπει να βοηθήσω, γιατί σίγουρα θα γίνει υπεραριθμία. Κάλυψη. Βάλαμε μια φάση εδώ με την μπάλα ότι εάν πασάρει και τον επεράσει χωρίς μπάλα και ξαναπάρει μπάλα, ότι παρόλο που είναι πίσω οι παίχτες εισάριθμοι, θα πρέπει κάποιος να βγει να τον μαρκάρει. Αυτή είναι η κάλυψη που είναι σε τακτικές προθέσεις που πρέπει ο καθένας ατομικά να έχει. Αυτές οι τακτικές προθέσεις, μάλλον η τακτική πρόθεση για να βοηθήσω τον παίκτη είναι είτε πλευρική, δηλαδή είτε να παίξω πλάγια για να καλύψω τα κενά του αντιπάλου, ή σε βάθος, πίσω ή μπροστά, αν πλησιάζει πάρα πολύ ο παίκτης, όπως επίσης να αλλάξουν τον παίκτη σε κάποια διασταύρωση, αυτό που λέμε την παραλάβη παράδοση. Πλευρική θα πρέπει να κλείσω άμα πηγαίνει ανάμεσα από δύο και να μην αφήσω μεγάλα κενά. Κάλυψη σε βάθος και διαγώνια άμα πάει με έξοδο ή πίσω από τον παίχτη. Όπως τώρα εδώ πέρα που είναι διαγώνια πίσω να καλύψει. Και γενικά προθέσεις που ειδικά στις ηλικιακές κατηγορίες οτιδήποτε άμυνα παίζουμε, είτε είναι 3-3 είτε είναι 5-1, όπως έχουμε βάλει στην προκήρυξη, πρέπει να δουλεύονται και να φτιαχτεί. Επίσης μια άλλη κάλυψη διπλή είναι ότι αν περαστεί ο παίχτης, θα πρέπει να αφήσει τον παίκτη του, γιατί την μπάλα βάζει γκολ, να κοιτάξει να τον καλύψει. Να αντιμετωπίσει δηλαδή τον αντίπαλο ο οποίος είναι αυτός ο οποίος βάζει τον γκολ, αυτός ο οποίος έχει την μπάλα. Είχε πρόθεση να κλέψει, αλλά αν δεν την κλέψει την μπάλα πρέπει ο επόμενος να βοηθήσει και να αφήσει τον παίκτη. Διπλή κάλυψη, αν ο παίκτης είναι μόνος του όπως κάτω, γιατί όλα τα ομαδικά αθλήματα πρέπει να υπάρχει η αλληλοκάλυψη, πρέπει να υπάρχει διπλή κάλυψη, όπως είδατε πριν, ενώ βγήκε να κλέψει, πρέπει να τρέξει να τον καλύψει, όπως επίσης αν τον περάσει στην προσποίηση και μείνει μόνος του, θα πρέπει να τον βοηθήσει, ή ακόμα και στα 2-2 που θα κάνουμε μετά, εάν κάνει screen και τον περάσει, θα πρέπει ο επόμενος παίκτης να καλύψει, να έχει την διπλή αυτή κάλυψη του αμυντικού. Κάλυψη παίχτη ελεύθερου, να τα περάσω λιγάκι πιο γρήγορα αυτά να μην χάνουμε χρόνο. Σε ομαδική, μέσα στο γήπεδο, σαν ομαδική πρόθεση, το βάλαμε σε όλο το γήπεδο για να δείξουμε το αν είμαι κοντά στην μπάλα, αν είμαι μακριά στην μπάλα. Επομένως, εάν ο παίχτης έχει την μπάλα και είναι ακόμα και στα 9 μέτρα, το κάνα μακριά σαν παράδειγμα, θα πρέπει να πιέζεται. Ενώ οι πλαϊνοί παίχτες που είναι σε πιο κοντινή πάσα θα πρέπει να τους αποτρέπω, να μην τους αφήνω, όπως και αυτός εδώ. Ενώ οι άλλοι παίχτες οι πιο μακριά θα πρέπει να είναι έτοιμοι να κλέψουν την μπάλα, θα πρέπει να κερδίσουν την μπάλα, άρα αφήνω μια απόσταση, ούτως ώστε να τον αναγκάσω τον παίχτη που έχει την μπάλα και πιέζεται κιόλας, και εδώ είναι πάλι και ακόμα η δυνατή πλευρά δύνατη, ακόμα και το πασάρισμα που θα κατευθύνω, να κοιτάξω να κερδίσω την μπάλα. Επομένως, εδώ ο κάθε παίκτης ένα αντίπαλο, αλλά ο κύριος στόχος ποιος είναι? Να κερδίσω την μπάλα για να φύγω αφεντιασμό. Άρα πρέπει να κερδίσω την μπάλα, να την αναχαιτήσω, να την κλέψω για να φύγω. Και ανάλογα σε τι απόσταση είμαι, θα πρέπει να εκτελείται διαφορετική πρόθεση του κάθε παίκτη. Δηλαδή, πιέζω, όπως σας είπα, τον αντίπαλο με την μπάλα, αποτρέπω τους διπλανούς παίκτες κοντινούς, ενώ τους μακρινούς, όπως είναι εδώ πέρα, θα κοιτάξω να τους αναχαιτήσω και το βάζω σε γήπεδο. Το περνάω πάλι το βιντεάκι πιο γρήγορα. Το περνάω πάλι γρήγορα. Ενώ σε θέση, σε χώρο ενός γηπέδου, πάλι το ίδιο είναι. Εάν η μπάλα είναι εδώ, θα πρέπει να κρατήσω τη δυνατή αδύνατη πλευρά, θα πρέπει να τον πιέσω, δεν θα τον αφήσω κέντρο, θα τον πάω γωνία, θα πρέπει να αποτρέψω την μπάλα, θα πρέπει να αποτρέψω την πάσα, θα πρέπει ούτως ώστε εδώ πέρα να αναχαιτήσω την μπάλα. Ακόμα βλέπουμε και αυτός ο παίκτης, εάν έχει μείνει αυτό στην αποτροπή, θα μπορεί να αναχαιτήσει εάν τον αφήσει και πάλι στο κέντρο. Γενικά θα πρέπει να παρεμποδίζουμε την πάσα και θα πρέπει να έχουμε σκεπτικό, να είναι πιο έξυπνος να κερδίσουμε την μπάλα για να φύγουμε στον εφηδιασμό. Ο παίκτης με την μπάλα πιέζεται, αποτρέπουμε τη φάση ούτως ώστε να κλέψουμε την μπάλα. Άρα,
Η μπάλα βρίσκεται στην πλαϊνή γραμμή, όπως σας είπα. Είχαμε τις εικόνες όπως την αποτροπή και το κλέψιμο της μπάλας, την αναχέτηση της μπάλας. Το ίδιο αν η μπάλα είναι στο κέντρο, θα πρέπει να έχω την πίεση, θα πρέπει να έχω να μην πάρει το pivot, να μην αποτρέψω και εδώ στις γωνίες, τα εξτρέμ ας πούμε, μια που το βάλαμε στο κέντρο την μπάλα, θα πρέπει να κοιτάξει να την αναχαιτήσει και να την κερδίσει την μπάλα. Αυτό που σας είπα το έχουμε βάλει σε animation. Τα αποτελέσματα σε σχέση με τους αντιπάλους μας. Η ομάδα μου δηλαδή, αν δουλεύει έτσι ή θέλω να παίξει έτσι, σε σχέση με τους αντιπάλους, θα πρέπει να προκαλεί, να σταματάει γρήγορα το παιχνίδι. Θα πρέπει να προκαλεί λάθη, είτε βήματα, είτε διπλή τρίπλα, είτε 3 δευτερόλεπτα, ακόμα και τη λάθος τρίπλα, ακόμα και τη λάθος πάσα. Θα πρέπει να προκαλεί στον αντίπαλο τεχνικά λάθη, ακόμα και τακτικά λάθη. Να του χαλάσει τη συνεργασία ή να του χαλάσει την ομαδική τακτική. Να επιλέγει του αντίπαλου για να σουτάρει. Πού θα σουτάρει, τι είδος σουτ θα σουτάρει ή ποιος παίκτη θα σουτάρει. Να έχει ο αντίπαλος μου που το μαρκάρω την αίσθηση ότι δεν είναι εύκολο και ότι πρέπει να του προκαλέσω, να τον αγχώσω να κάνει το λάθος, να αισθανθεί μια ψυχολογική πίεση και γενικά του δημιουργεί και κούραση, άρα άμα δεν έχει και φυσική κατάσταση θα είναι ακόμα πιο ευάλωτος, ακόμα πιο καλά για μας. Σε σχέση με την ομάδα μας που δουλεύουμε, οι παίκτες παίζουν πιο ενεργά, είναι πιο ενεργητικοί. Φτιάχνουμε καλύτερη φυσική κατάσταση, οι προπονήσεις μας είναι πιο αποτελεσματικές και μαθαίνουμε καλύτερα να αναλύουμε το παιχνίδι, είτε το δικό μας πως θέλουμε, είτε και του αντιπάλου, και αυξάνει την αυτοπεποίθησή μας, είτε τη δικιά μου που έχω πρόθεση να κερδίσω, είτε του συμπαίκτη μου. Ανάπτυξη, εφόσον κερδίζω την μπάλα, να μπορώ να φύγω και να παίξω πιο γρήγορα και αποτελεσματικά και παίζω και ακόμα και πιο ομαδικά. Συγγνώμη που τα περνάμε λιγάκι γρήγορα, δεν έχουμε τον χρόνο. Ακούω λιγάκι απορίες για να πούμε στο δεύτερο. Θέλετε κάτι, ό,τι θέλετε, το συζητάμε, ο καθένας ό,τι θέλει. Κάποιο σχόλιο, κάποια απορία, κάτι διόρθωση που πρέπει να κάνουμε για τα μικρά παιδιά μας, οτιδήποτε. Έλα Γιώργο. Δεν έχουμε μικρόφωνο. Πώς κατά, έχουμε πει ότι στις μικρές ηλικίες αφήνουμε τον παίκτη να πάρει την μπάλα και μετά τον μαρκάρει. Εδώ οι αυτοχνές που μπορούμε να σκόψουμε την μπάλα πριν την διάρκεια. Το αφήνω τον παίκτη στο ένας μέρα. Εγώ θα τον άφηνα στη γωνία να την πάρει την μπάλα. Γιατί εκεί είναι ακίνδυνος. Εάν το pivot και είμαι στα 6 μέτρα δεν θα τον άφηνα να πάρει. Εάν στη σέντρα θα τον άφηνα για να τον πιέσω να μου κάνει τρίπλα να κερδίσω την μπάλα. Εάν το πιέσω στο κέντρο δεν θα άφηνα το διπλανό, θα άφηνα όμως τον παραεπόμενο για να την κλέψω την μπάλα. Είναι ανάλογα τι πρόθεση έχω. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός πώς σκεφτόμαστε. Ωραία. Θέλετε κάτι άλλο για τον Γιώργο να συμπληρώσετε, να γίνει σε διάλογο, συζήτηση, κάτι το οποίο μακάρι να μπορούμε να βελτιώσουμε και να βοηθήσουμε. Όχι. Ωραία. Δεν κάνουμε διάλειμμα, να συνεχίσουμε το επόμενο, να κάνουμε και τα προφίλα. Έτσι. Ναι. Άρα ξεκινά να κάνουμε ζέσταμα και να πούμε στο επόμενο. Πούμε λιγάκι με την μεθοδική ανάπτυξη, με κάποιες ασκήσεις, προασκήσεις για τα pivot. Θα κάνουν ζέσταμα τα παιδιά και κοιτάμε πρώτη φορά, έτσι το προσπαθούμε, γιατί μας έκανε ανάγκη λόγω του Final Four και είμαστε λιγάκι πιεσμένοι, όσο μπορούμε να είμαστε με περισσότερες ασκήσεις, ούτως ώστε να δείξουμε όσο γίνεται περισσότερες ασκήσεις και να συζητήσουμε μετά. Επομένως, το επόμενο θέμα είναι επίδεση με 2 pivot σε μεθοδική ανάπτυξη. Έχουμε 2 βήματα. 2 βήματα στη μεθοδική ανάπτυξη. Το πρώτο βήμα, κάνουμε ασκήσεις και θα δείξουμε ασκήσεις με υπεραριθμία, δηλαδή με παίχτη παραπάνω. Και τι στόχο έχει?
να αποκτήσουν τα παιδιά με κάποιες απλές ασκήσεις, με κάποιες απλές ασκήσεις, κάποιες δεξιότητες επάνω στο παιχνίδι. Το δεύτερο βήμα που έχουμε φτιάξει είναι παιχνίδια της αριθμίας. Από 2-2 έως 4-4. Εδώ πέρα τα παιχνίδια της αριθμίας είναι πιο αγωνιστικά. Γιατί πιο αγωνιστικά? Γιατί πάνε στο 6-2-6. Επομένως, εάν κάτι θέλουμε να δείξουμε, όπως να το μάθουν να γίνει εκμάθηση, βάζουμε παραπάνω παίκτες. Όταν θέλουμε να δούμε το 2-2-1, εάν έχει πετύχει, τότε πάμε στο 2-2-2, που αυτά που βάλαμε στο 2-2-1 μπορούν να έχουν γίνει και να ξέρουμε ότι έχει φτιαχτεί στο μέσο της αριθμίας παιχνίδια. Κάποιες μεθοδικές υποδείξεις. Οι ασκήσεις αυτές που κάνουμε μπορούν να γίνουν πιο εύκολες ή πιο δύσκολες. Αυτά από τι εξαρτάται η ευκολία ή η δυσκολία? Πρώτον, από το χώρο, το πόσο θα αυξήσουμε το χώρο στον επιθετικό, δηλαδή να μεγαλώσουμε τους κόλους και να γίνει πιο μεγάλη η απόσταση. Επίσης, ο χρόνος, το πόσο χρόνο μπορώ να βάλω σε μια άσκηση. Τρίτον, τους παίκτες, πόσους παίκτες και τι εξοπλισμό. Δηλαδή 2 μπάλες, 3 μπάλες, άρα εκεί μπορώ να την κάνω πιο εύκολη, πιο δύσκολη. Και κάποιους κανόνες παιχνιδιού, όπως μπορώ να κάνω 2-2 και να απαγορεύσω την τρίπλα. Ή να κάνω 2-2 και να απαγορεύσω την τρίπλα. Έτσι. Ή να τους βάλω με βοηθό που να αλλάζει πάσα. Άρα αυτές εδώ πέρα οι μεθοδικές υποδείξεις είναι 4 κριτήρια τα οποία είναι παραλλαγής. Πιο εύκολο γίνεται αν στις ασκήσεις αυτές ανοίξουμε το χώρο. Εάν μειώσουμε τον αριθμό των αμυντικών, δηλαδή να παίζουμε με υπεραριθμία όπως ξεκινάμε με υπεραριθμία και μετά για να δούμε πιο αγωνιστικά στην αριθμία που όπως είναι το 6-2-6, αντίστοιχα είναι και το 2-2-2 σε χώρους 3-3, 4-4. Να γίνει ο αμυντικός πιο παθητικός, δηλαδή να του πεις ότι δεν παίζεις άμυνα ή είσαι μη παθητικός. Επομένως γίνεται πολύ πιο εύκολο και αντί για τερματοφύλακα και ανάλογα την ηλικία μπορώ να βάλω κάποιους κόμμες στο τέρμα που να σημαδεύουν ή κάποιο κουτί ή κάποιο ξαπλωμένο μικρή εστιούλα που να σημαδεύουν εκεί. Και μπορούμε να πούμε για να γίνει πιο εύκολο χωρίς φάουλη άμυνα ή να βάλω κάποιους αμυντικούς να κρατάνε μια μπάλα στα χέρια και τα 2 χέρια για να δουλεύουν περισσότερο πόδια, άρα είναι πολύ πιο εύκολο. Ενώ πιο δύσκολο είναι για τον επιθετικό, εάν μειώσουμε το χώρο, αν αυξήσουμε τον αριθμό των αμυντικών ή τους κάνουμε ίσως, να γίνει ανταγωνιστικό, μπορώ να πω στα 3 αλλάζουμε ή ποιος θα κερδίσει πρώτος ή με χρόνο. Όταν είναι κουρασμένοι, μπορώ να έχω προκαλέσει μια κούραση και να βάλω μετά να παίξουνε με τερματοφύλακα και να έχουμε και το φάουλ μέσα. Γενικά σημεία που πρέπει να ελέγχουμε. Στην επίθεση, ενώ κάνουν επίθεση, θα πρέπει να ελέγχουμε τα παιδιά, να έχουν και να τα παροτρύνουμε και να τα διορθώνουμε, να έχουν κίνηση στο χώρο και κίνηση όταν πασάρουν. Οτιδήποτε άμυνα παίζουν. Δεύτερο, να αποφεύγω την τρίπλα όσο είναι άσκοπη αυτή. Δηλαδή να μην έχω τρίπλα ενώ δεν χρειάζεται τρίπλα. Τρίτον, να σουτάρω αλλά με προϋποθέσεις. Μα είναι ψηλός ο άλλος και σούταρα από τη σέντρα και έβαλε γκολάρα και του λέμε μπράβο. Ναι, αλλά άμα έχει τη σέντρα ή άμα έχει 4 παίκτες μπροστά του και βάλει γκολ, άρα πρέπει να έχει τη σωστή θέση και τις προϋποθέσεις για να σουτάρει. Και απελευθέρωση συμπαικτών. Θα πρέπει να απελευθερωθώ, όπως θα κάνουμε και ασκήσεις, να απελευθερωθώ. Και στην άμυνα θα πρέπει η άμυνα μου να είναι με έξοδο, να είναι πιο επιθετική, η αμυντική κάλυψη να υπάρχει, θέση ετοιμότητας δυνατή, αδύνατη πλευρά και παραλλαγή. Πάμε στην πρώτη άσκηση. Καταρχάς κάνανε ζέσταμα τα παιδιά με τις 2 ασκήσεις αυτές εδώ.
όπως είναι αυτή εδώ, που έκοψε το ίντερ, και το εξτρέμ μπορώ να κάνω και την άσκηση με εξτρέμ σαν ζέστα. Τους κάνουμε αυτή την άσκηση και γενικά όταν έχω στα κλιμάκια στα κάπου, τους έχουμε μάθει να κόβουν το αντίθετο εξτρέμ χωρίς μπάλα. Για ζέσταμα, επομένως έχει μια κίνηση, επομένως μέσα από το δεύτερο πίβον και δουλεύουν με πάσα και τρέχουν και μαθαίνουν τα κοψίματά τους. Σαν ζέσταμα. Εδώ πέρα αυτό που προσπαθούμε είναι το εξής. Όταν κόβει το εξτρέμ, ο ίντερ από την πλευρά που έχει κόψει το εξτρέμ να παίρνει τη θέση του για να δίνουμε περισσότερο πλάτος και να μην αφήνουμε το κενό χώρο. Να βρισκόμαστε στη φάση εδώ, δηλαδή να γίνεται ένα παραλληλόγραμμο. Όταν κόβει το εξτρέμ, όπως τώρα, θα πρέπει το ίντερ να κατέβει στο εξτρέμ. Να κατέβει κάτω στο εξτρέμ το ίντερ. Δεν το ξέρουν τα παιδιά, μέσα από το κλιμάκια, ειδικά τη δεύτερη χρονιά και όπως παίζουμε, προσπαθούμε να δίνουμε πλάτος και να μην αφήνουμε το τραπέζιο. Τα δύο εξτρέμ, πώς σχηματίζει το τραπέζιο, από τα δύο εξτρέμ και από τους δύο ίντερ, όπως τώρα. Και εννοείται ότι υπάρχει και το δεύτερο πίβοτ, το κανονικό πίβοτ. Επομένως έχουμε αυτό το τραπέζιο που όταν κόβει το εξτρέμ, Κωνσταντίνε κάτω εξτρέμ. Το playmaker γίνεται εξτρέμ. Και γίνεται στη φάση αυτή. Κόβει το εξτρέμ. Πήγαινε κάτω, πήγαινε. Και μένουμε στο τραπέζι όπως σας έχουμε πει. Και μετά με τιμήμα και ομαδικά προσπαθούμε να παίξουμε με δύο πίπους. Υπάρχουν σχολές όπως η Σκανδιναβή που δεν πάνε στα εξτρέμ, γιατί επειδή θεωρητικά δεν ήταν τόσο καλοί στα εξτρέμ, προτιμούν να είναι στο ίντερ επειδή ήταν πιο ψηλοί και οι άμυνες πιο πίσω παλιά. Εμείς κοιτάμε να πάρουμε και να καλύψουμε τις θέσεις και να παίξουμε με δύο pivot, δύο εξτρέμ και δύο περιφερειακούς. Δεύτερο pivot, να κόβει ο δεύτερος. Δίνουμε μεγάλη σημασία στο πλάτος της επίθεσης και στο συγχρονισμό που κόβει μέσα. Μένουμε με δύο περιφερειακούς και δύο pivot. Είναι και αυτό ένα ζέσταμα που είχαμε κάνει σε κάποιο κάμπ με τον Τάσο για να μπούμε μετά σε κάποιες μεθοδικές ασκήσεις για να ξεκινήσουμε με δεύτερο pivot. Η επόμενη άσκηση που θα κάνουμε θα είναι 2 εναντίον 1. Μπορούμε
να βάλουμε και δεξιά-αριστερά, όπως εδώ γιατί έχουμε περισσότερα. Πώς θα κινηθεί και ο αμυντικός δουλεύει χέρια στην πάσα, σαν άσκηση στο πίβο. Μπορούμε να βάλουμε και τρίπλα, μπορούμε να βάλουμε μόνο τρίπλα, μπορούμε να απαγορεύσουμε και να έχουμε όπως είναι τώρα στο κέντρο, να έχει μόνο πάσα. Εκεί πρέπει να απελευθερωθεί το pivot, να μην κλείνεται στον παίκτη όπως τώρα. Είδατε ότι ήταν στην ίδια ευθεία, ενώ είχε κενό, δεν πήγε στο κενό να πάρει την μπάλα. Άρα είναι πολύ σημαντικό η απελευθέρωση που λέμε, το πρώτο κομμάτι της απελευθέρωσης του pivot, για να μπορεί να έχει οπτική επαφή με την μπάλα και να μην κλείνεται. Δέστε πόσο δυσκολία που δεν το ξέρουν ακόμα τα παιδιά και πρέπει να το να το είχαν μάθει. Γιατί ο αμυντικός βοηθάει μόνο την πάσα και δεν απελευθερώνεται, και ακόμα και η απελευθέρωση θέλει εκρηκτική κίνηση, πλάγια, να μπορεί να έχει οπτική επαφή να πάρει την μπάλα. Στη δεύτερη άσκηση πάμε πάλι 2 εναντίον 1, δηλαδή με πότε θα βγει έξω και μια συνεργασία, να μην κάθεται μόνο πίσω στα 6 μέτρα, να μάθει και να κάνει και screen. Και εδώ πέρα μπορούμε να πούμε σε κάποιες φάσεις ότι σουτάρει μόνο το pivot και μετά αργότερα μπορούμε να πούμε να σουτάρει και το pivot και το περιφερειακό. Συνήθως τα extreme στις ηλικίες μικρές βάζουμε αυτούς οι οποίοι δεν μπορούν να αλλάξουν πάσα και τα pivot βάζουμε αυτά τα οποία δεν μας βολεύουν στην περιφέρεια. Είναι λάθος. Γιατί είναι πολύ σημαντικό και πάρα πολύ βλέπετε τα ποσοστά αλλά και οι τελικές προσπάθειες στα pivot, ειδικά σε παγκόσμιο επίπεδο, ότι είναι πάρα πολύ με pivot. Σε αυτή την άσκηση μπορούμε να πούμε στον αμυντικό να μην μπαίνει μέσα από τα 9, παράδειγμα. Μπορούμε να το πούμε να ξεκινάει ο αμυντικός από τα 6 και να βγαίνει. Ανάλογα πόσο μπορούμε και τι θέλουμε να παίξουμε και τι ηλικία είναι. Βλέπετε ότι κοιτάει από το μισό μέτρο πίσω του και όχι διαγώνια να κάνει screen. Και κοιτάει να σπρώξει και όχι να κάνει screen, να φέρει δηλαδή ο επιθετικός το παίκτη στο screen και μετά να βοηθήσει. Επόμενη άσκηση. Το pivot πρέπει να ξέρει και διπλή πάσα, δηλαδή το παίρνω και δίνω μπάλα. Και πάλι με υπεραριθμία στο 2 εναντίον 1. Επομένως, κάνουμε μια άσκηση 2 εναντίον 1 και εδώ πέρα τι γίνεται, πρέπει να βρει το timing. Άμα είναι πίσω το pivot, να βγει έξω να αλλάξει την πάσα για να παίξει το δίνω και φεύγει. Επομένως, η δουλειά του pivot είναι και η διπλή πάσα και για να γίνει πιο κατανοητό στα παιδιά και πιο εύκολο, γι' αυτό ξεκινάμε με υπεραριθμία στην επίδεση. Ο αμυντικός μπορεί να ξεκινάει από τα 9, αλλά μπορεί να ξεκινάει και από τα 6. Και βλέπετε ότι είχε μάθει μόνο στη μια πλευρά, τον βόλευε, δεν είχε σκεφτεί, δεν το έχει ξαναβουλέψει το παιδί λογικό, για να μπορεί να κινηθεί, να μην ξέρει ο αμυντικός από πού θα παίξει το διπλή πάσα, το δίνω και πόβο. Και εδώ πέρα έχω πολλές λύσεις, είτε στη ρύψη, είτε στην πάσα, είτε στην προσποίηση, και βάζω όλα τα στοιχεία της ατομικής τεχνικής, είτε στον επιθετικό παίκτη, είτε στον αμυντικό, είτε στο pivot. Η επιλογή ήταν λάθος. Αφού δεν βρέχει οπτική επαφή, γιατί δεν σουτάρει.
Γι' αυτό λέμε μεθοδικά, στο 2-1-1, με υπεραριθμία ή 3-1-2 που θα δείτε, θα πρέπει σιγά σιγά να μαθαίνει. Εδώ για το περιμένεις να κάνει κίνηση. Να κάνει κίνηση. Αν δεν κάνει κίνηση πάει εκεί ο επιθετικός θα βρει μέσα από βάλει τη φώτα. Ο επιθετικός στο ίντερ μπορεί εκτός από δεξιά, ενώ κρατάει μπάλα το πίβο, να έρθει και από την άλλη μεριά. Είναι πολλές κινήσεις τις οποίες ξέρετε και θα πρέπει να δουλευτεί και το παιδί. Κωνσταντίνε, γιατί δεν βάζεις γκολ του σε μόνος. Βάλε γκολ του σε μόνος. Το ίδιο σε τμήματα, εμείς το χωρίσαμε δεξιά-αριστερά για να προλάβουμε περισσότερες ασκήσεις, μπορεί να γίνει και στο κέντρο. Κωνσταντίνε, ο αμυντικός ξέρει που είσαι, γιατί δεν έχεις και από εδώ πέρα να του φύγεις. Τον αμυντικό τον έχουμε βγάλει έξω στα 9 για να διευκολύνει στην κίνηση, αλλά μπορεί να το ξεκινήσουμε και από τα 6. Αλλά να τον υποχρεώνουμε τον αμυντικό να βγαίνει έξω. Γι' αυτό είπαμε κάποιες μεθοδικές ασκήσεις ότι πρέπει να είναι πιο επιθετικός ο αμυντικός. Είδατε πόσο προβληματιζόμαστε όταν το βλέπουμε, πώς δεν κινείται το παιδί σε τόσο μεγάλο χώρο πριν το βάλουμε να παίξει 2-1-2-2 ή 3-1-2-3 και τι κινήσεις πρέπει να το μάθουμε. Του παίχτη του pivot που βγαίνει για να παίξει την απελευθέρωση ή τη διπλή πάση. Μακριά κάτω υπάρχει μια άλλη άσκηση η οποία είναι, εδώ πάλι μπορούμε να βάλουμε περιορισμούς, να σουτάρει μόνο το pivot. Εδώ ακόμα πιο δύσκολο για την πάσα και του περιφερειακού αλλά και του pivot, ο οποίος πρέπει να απελευθερωθεί με πλάγιες κινήσεις γιατί δεν τον μαρκάρει κανένας. Γι' αυτό έχουμε βάλει τα παιδιά έξω, για να μπορούν να έχουν οπτική επαφή με την μπάλα, να μείνουν στην ευθεία και να κοιτάξουν να βοηθήσουν να πάρει μπάλα για να σουτάρει. Γιατί σε επιθετικές άμυνες που έχει γίνει πλέον το hardball, τέτοια κενά είναι συνεχώς και πρέπει να το ψάχνει το pivot, όχι μόνο το screen όπως κάναμε. Γι' αυτό λέμε, βάλαμε μέσα στη μεθοδική και την απελευθέρωση του pivot. Μια που έχει τρεις επιθετικούς, μπορεί να απαγορεύσουμε στην αρχή το φάουλ. Όταν λέει ο Βαγγέλης είναι και πάει τόσο καλά, εάν σου κάνει τόσο καιρό, δεν θα πας. Άμα σου κάνεις τρία από εδώ, δεν θα πας. Γι' αυτό είπαμε στην αρχή ότι πρώτα είναι με εισαριθμία και άμα θέλουμε να γίνει πιο αγωνιστικό, δηλαδή πιο κοντά στον αγώνα, βάζουμε να είναι εισάριθμοι. Είτε ακόμα και 2-2, ακόμα 3-3 θα το κάνουμε παρακάτω. Γιατί πάει το παιδί περισσότερο σε καταστάσεις αγώνα.
Εδώ είναι ο τρόπος που σκέφτεται το κάθε παιδί αν είναι μόνο του, αν εκμεταλλεύεται την υπεραριθμία, αν έχει επιλογές του σουτ, πιο αμυντικός ακόμα, πώς κινείται. Αυτή την άσκηση την κάνουμε πιο δύσκολα, αλλά θέλουμε να κλείσουμε κι άλλο τον χώρο, έτσι, να κλείσουμε τον χώρο για την επίθεση. Ίσως αμυντικούς μπορεί να βάλουμε να έχουν μπάλα στα χέρια. Δεν φέρνεις. Μετά. Σκερικιά όμως. Το είδες το πίσω. Προσέξτε, γιατί αυτό το κάνουμε πάντα λάθος. Ό,τι σχόλιο είτε αρνητικό είτε θετικό για να βελτιωθεί, πάρτε το να γίνει πιο διαδραστικό, να ακούμε τη γνώμη σας του καθενός, έτσι. Οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε. Για το σκριν, δεν το σκριν. Και στο σκριν δεν πήξουν. Εντάξει, δεν πήξουν στο διάβασμα. Εδώ μπορούμε να τους πούμε ότι μόνο με screen θα πεις. Γιατί εδώ πέρα εκμεταλλεύεται το περιφερειακό στην υπεραριθμία. Ενώ δεν εκμεταλλεύεται το screen, επομένως μπορούμε να απαγορεύσουμε να μπαίνει αν δεν έχει screen. Μπορούμε να τους πούμε να κάνουμε μόνο screen. Τότε θα μπει ο επιθετικός. Δηλαδή όταν κάνω μετά το screen από. Λάθος του πίβο. Ενώ έχει ανοιχτό χώρο, πηγαίνει στο πρώτο δοκάρι και δεν πάει στο δεύτερο. Πώς θα ανοίξει τη διχοτόμο. Πήρε ευθεία και πήγε στο πρώτο δοκάρι, που έπρεπε ενώ έχει περιθώριο να ανοιχτεί και να πάει στο δεύτερο δοκάρι. Γιώργο, έκανες βήματα, ο άλλος είναι μόνος του. Στην άλλη απέναντι άσκηση. Ξαναπάμε πάλι να παίζει γκολ μετά από το pivot που θα αλλάζει το 1-2. Απέναντι μας, στην άσκηση απέναντι όπως είναι εδώ στη διαφάνεια. Και εδώ θα πρέπει το pivot να ψάχνει και να δίνει διαφορετικές λύσεις. Μία λύση είναι που βγήκε περιφέρεια. Δεν έχει καταλάβει ακόμα πώς μπορεί να βοηθήσει στο 1-2 να βρεθεί μέσα στο pivot και πόσο εκρητικά και πώς το time που θα βγει έξω για να αλλάξει το 1-2. Δεν έχουν ξανακάνει τις ασκήσεις τα παιδιά. Πρώτη φορά έρχονται έτσι, εσκεμμένα το κάναμε, να μην έχει δουλευτεί οι ασκήσεις. Επομένως, κοιτάξαμε μόνο να το οργανώνουμε για να ετοιμάσουμε τις ασκήσεις εδώ. Οπότε τα παιδιά θέλουν πάρα πολύ δουλειά, εννοείται, πάρα πολύ βελτίωση. Απλώς είναι σημαντικό το τι οδηγία, τι καθοδήγηση θα τους δώσουμε και όχι μόνο να γίνεται το 3-1-2-2. Πρέπει να επιμείνουμε σε κάποιες λεπτομέρειες στο 3-1-2-2, στο 2-1-1, είτε είναι στην αποδέσμευση με screen, είτε είναι στη διπλή πάσα. Άρα πρέπει να επιμένουμε και με επιλογές και εκεί βλέπεις και πόσο έξυπνο είναι το κάθε παιδί που ενώ δεν του έχεις πει θα βρει τη λύση ή θα βρει την επιλογή για να μπορεί να παίξει και να βοηθήσει είτε είναι περιφερειακός είτε είναι pivot. Οι ίδιες ασκήσεις μπορεί να μην γίνουν δεξιά-αριστερά, να γίνουν μόνο στο κέντρο. Εμείς το κάναμε έτσι για να έχουμε το περιθώριο να ετοιμάζουμε τη μια άσκηση με την άλλη.
απελευθέρωση, μετά πάμε το 1-2, άρα τώρα βάζουμε 4 επιθετικούς με 3 αμυντικούς. Μπορούμε να τους απαγορεύσουμε την τρίπλα. Μπορούμε να τους πούμε και με τρίπλα. Μπορούμε να τους βάλουμε σε πόσα γκολ, πόσες πάσες, να γίνει πιο ανταγωνιστικό. Μπορούμε να τους κάνουμε στην αρχή να σουτάρει μόνο το pivot. Μετά μπορούμε να τους βάλουμε να σουτάρει και οι παίκτες απ' έξω. Είναι ανάλογα πόσο και τι βελτίωση και τι παίκτες έχουν. Κάτι σχόλια, κάτι απορία που θέλετε να συζητήσουμε? Αυτή τη σειρά διαλέξαμε εμείς, δηλαδή να έχει και το screen, να έχει και την απελευθέρωση. Βάλαμε που μπορεί να κάνουμε δηλαδή το screen με λιγότερους ή παραπάνω, μέχρι το screen μόνο με ίσους. Εμείς τι κάναμε πρώτα την υπεραριθμία με όλα τα στάδια και μετά θα πάμε στην δυσαριθμία πάλι όλα τα στάδια. Μέχρι να μπούμε στο 4 εναντίον 4. Την άσκηση εδώ πέρα την έχουμε, την αριστερή. Απελευθέρωση 4 εναντίον 3. Ο χώρος είναι μεγάλο, θα πρέπει να είναι πολύ πιο κινητικό το pivot, θα πρέπει να βρει το κενό, με πλάγια τουλάχιστον κίνηση, να απελευθερωθεί για να το δει ο πασέρ και να βάλει γκολ. Με σωστό τρόπο στο pivot. Να πάρει μπάλα. Δεν μπορεί να συμβεί. Τα παιδιά είναι από το κλιμάκιο της ΕΣΚΑ εδώ, γεννημένα του 2012-2013. Κωνσταντίνε, στην μπάλα και δεν πας, δεν κινείσαι, κάτσε μόνο εκεί. Βρες τα κενά να πας. Πάνω στην μπάλα, Κωνσταντίνε, κι άλλο. Ωραία. Πάμε, που έχουμε screen. Η επόμενη άσκηση είναι screen αποδέσμευση. Η δεξιά στη διαφάνεια. Εδώ τη βάζουμε πάλι 4 εναντίον τριών, αλλά θα πρέπει να κάνει τώρα το pivot, να βγαίνει έξω, να τους βάλουμε μόνο το pivot ή να βάλουμε να σουτάρουν όλοι, είτε ο περιφερειακός είτε οποιοσδήποτε παίκτης. Και εννοείται ότι τους αμυντικούς πρέπει να τους βάζουμε και να τους λέμε να κάνουν έξω. Και τι σου κάνει, θα διώξω. Και τι σου κάνει screen, για πλάκα. Πατσόπουλος με screen, Πρέπει να τα κάνεις μόνος σου. Και τι σου κάνει screen. Λάθος επιλογή του playmaker, ενώ και ίσα αριθμία έχουμε, έγινε και screen και υπεραριθμία έχουμε, έγινε και screen, κάποιος παίκτης που έκανε μπλοκ. Γι' αυτό βάζουμε μόνο υπεραριθμία στην αρχή, γιατί είναι και πιο εύκολο και για να μπούμε σε εισαριθμία που είναι πιο αγωνιστικά μετά. Το pivot screen, μόνο screen, μόνο screen. Μπράβο, Βαγγελάκη. Είδατε το πίβο έμεινε με το παίκτη εκεί μόνιμα screen. Ενώ θα έπρεπε να δουλεύει περισσότερο σε όλους τους παίκτες να κάνει screen.
Η άσκηση που θα δείτε είναι 4 εναντίον 3, αλλά με 2 pivot και θα έχουμε τώρα τη διπλή πάσα. Δηλαδή δεν θα βάζω γκολ άμα δεν βγαίνω να βοηθάω το 1-2. 2 περιφερειακοί, 2 pivot. Θα πρέπει να βρουν το timing, θα πρέπει να βρουν το κενό χώρο, ότι θα αλλάξει το 1-2. Και διπλή πάσα, Παναγιώτη, να αλλάζουν και πάσα το 1-2 με τα πίβο. Να αλλάζουν και το 1-2. Και εγώ. Έχουμε βάλει περίπου 40 ασκήσεις, δεν θα μπουν όλες, απλώς θα σας δώσουμε μετά. Και βάζετε και προσθέτετε, εννοείται και δικιά σας και ό,τι χρειάζεται. Και μετά θα πάμε στο τέλος σε τακτικά τι κάνουμε με τα κλιμάκια σε ασκήσεις και κινήσεις με δεύτερο πίβο. Σε αυτές τις ασκήσεις θέλει πολύ τριβή, θέλει πολύ επανάληψη. Τα παιδιά τώρα έρχονται πρώτη φορά, έτσι και μπράβο τους που μπορούν και κάνουν και τις ασκήσεις. Όχι κοντά και τα 2 pivot. Και το playmaker, ο περιφερειακός το περίμενε να αλλάξει το 1-2, ενώ ήταν λιγάκι παθητικό το pivot, έτσι. Αν το pivot μείνει στατικό, δεν θα το αφήσουν. Θα πρέπει να βρει το timing πότε θα βγει έξω χωρίς να το σταματήσει ο αμυντικό. Άμα βγει έξω και περιμένει το 1-2 θα του κλέψουν την μπάλα. Το ξεκινάμε πάντα με υπεραριθμία γιατί σε μεγάλες θα παίξουμε 6 εναντίον 6 θα χρειάζεται να παίξει τη διπλή πάσα. Άρα, άμα είναι μειμένο από το 2 εναντίον 1 και το καθεξής, θα βρει το timing που θα βγει έξω να βοηθήσει το 1-2. Θέλουν πολλές διορθώσεις, απλώς θα αφήνουμε τα παιδιά γιατί δεν το έχουν ξανακάνει να παίζουν για να βλέπουμε περισσότερο την άσκηση, έτσι. Ενώ κάναμε στην αρχή 2 εναντίον ελευθέρωση που πρέπει να κινηθεί στο κενό το pivot που είναι μόνο του έξω με πλάγιες κινήσεις για να μπορεί να πάρει την μπάλα. Θα ξεκινήσουμε 2 εναντίον εδώ, είναι πιο αγωνιστικό λόγω κατάστασης 6 εναντίον 6, θα είναι πολύ πιο δύσκολο στα παιδιά, όπως και με το screen, όπως και το 1-2 να αλλάξουν πάση. Γι' αυτό το κάναμε με υπεραριθμία. Από τα λάθη που βλέπετε στα παιδιά, περισσότερο εκπαιδεύεσαι τι πρέπει να γίνει για τις ομάδες.
Και τι διορθώσεις δηλαδή πρέπει να δώσουμε. Και 2-2, τώρα να δώσουμε και δίπλη πάση. Όλες αυτές τις ασκήσεις εννοείται ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά. Τα παιδιά είναι σαν ομάδα που είχαμε σαν παιδιά. Εδώ σας δίνουμε τη μεθοδική και τις ασκήσεις που θα πρέπει να περνάμε. Πώς δυσκολεύει ακόμα και με 2-2 που ήδη πήγαν εισάριθμα. Φανταστείτε να πάει στο 6-6. Γι' αυτό το πάμε μέχρι 4-4, που μετά εννοείται και το 6-6 είναι στο ίδιο ανταγωνισμό. Εισάριθμοι. Δεν έχει καταλάβει ότι πρέπει να παίξει το 1-2, έτσι, να βγει έξω και να βοηθήσει το keep and go που λέμε. Πριν ήταν άσκηση μόνο απελευθέρωση, κάνουμε screen, τώρα βάζουμε το να αλλάξει πάση. Εάν τώρα πούμε του αμυντικού, μην τον αφήσει να αλλάξει πάσα, θα δείτε ότι θα την πλένει συνέχεια, γιατί βγαίνει πολύ αργά και την περιμένει την μπάλα. Άρα πρέπει να μάθει το πόσο τεχνικά θα βγει να αλλάξει το 1-2 και το πόσο το timing να μην τον περιμένει. Είδατε, σταματημένος αλλάζει το 1-2.
Βγαίνει με τυπικά, μόνο μένει, σταματάει και αλλάζει το 1-2, έτσι. Αποκλείται να τον αφήσει ο αντίπαλος, αν ξέρει ο αμυντικός σε κάποια παιδιά τα οποία είναι πιο κινητικά αμυντικοί, να τον αφήσει να αλλάξει το 1-2, όπως βγαίνει. Πάμε πιο αγωνιστικά 3 εναντίον 3, αλλά την απελευθέρωση μου. Μετά 3 εναντίον 3 με screen και μετά 3 εναντίον 3 πάλι να βγαίνει το 1-2. Τα πράγματα Στα εξτρέμ για να αλλάζουν πάσα. Μπορούμε να πούμε ότι με το pivot το goal μετράει διπλό, να γίνει πιο ανταγωνιστικό, απλώς το δυσκολεύουμε και τα παιδιά άμα δεν είναι το έχουν μάθει, θα κοιτάνε μόνο αυτό. Άμα είναι εισάρτημα είναι αυτό που μας συνεχίσει τη δυσκολία, ας είναι και 2 εναντίον 2, ας είναι και 4 εναντίον 3, που είναι αγωνιστικό στην κατάσταση του παιχνιδιού του 6-6 που παίζουμε, είναι πολύ πιο δύσκολο. Πώς πρέπει να το μάθουμε να εκπαιδευτεί, είτε είναι screen, είτε είναι αποδέσμευση, είτε είναι απελευθέρωση, είτε είναι το 1-2 που αλλάζει ο παίκτης. Αν έχει κάποιο σχόλιο, μπορούμε να το συζητήσουμε να πάρει το μικρόφωνο, έτσι. Αλλά λέω ότι τα παιδιά είναι 12-13, πρώτη φορά κάνουν τις ασκήσεις και εκεί φαίνεται τι ελλείψεις υπάρχουν, πώς πρέπει να δουλέψουμε στις ομάδες μας, πώς πρέπει να δουλέψουμε στο κάθε κλιμπάκιο, τι πρέπει κάποιες τουλάχιστον αρχές που πρέπει να τους δώσουμε. Άμεσα να μην το δείξεις τόσο πολύ. Danilo θα παίξει άλλο. Τρεις εναντίον 3 με διπλή πάση να αλλάξει πάση. Να μην τον αφήσει. Είδατε, εάν βγει και περιμένει και δεν τον αφήσει, πρέπει τώρα να βρει λύση μόνος του πόσο εκρηκτικά και το time που θα βγει να αλλάξει το 1-2. Δανίλος, μην τον αφήσει να αλλάξει πάσα, ή εσύ ο Κωνσταντίνος, μιλήστε. Γίνετε λιγάκι πιο επιθετικός.
Γιατί τον αφήνεις εσύ και αλλάζει πάσα. Δεν ξέρεις ότι θα αλλάξει πάσα. Δεν τον αφήνεις καθόλου, βγες. Αλμπατζάνης, μην κλείνεσαι. Ωραία. Είναι 4 εναντίον 2 και 4 εναντίον 3. Με κόψιμο του περιφερειακού. Μετά θα βάλουμε ένα πόδι το εξτρέμ και στο τέλος θα πάμε σε ομαδική. Να προλάβουμε. Υπάρχει κόψιμο είτε με την μπάλα, δηλαδή να έχει την μπάλα και να κόβει, είτε χωρίς την μπάλα όταν δεν έχει την μπάλα και να κόβει μέσα. Άρα τώρα θα παίξουμε με 2 pivot αφού κόβουμε κοψίματα. Να δίνουμε περισσότερο πλάτο. Εντάξει, 4. Τώρα που θέλω κάθε φορά να πω δεύτερο pivot κάποιο ήττα. Θα σας λέω playmaker. Λοιπόν, δεν θα δώσει μπάλα, θα σου πει πότε θα γεννήσει, θα δώσεις και θα δώσεις pivot όπως κάνουμε στην Κροάσια. Που πήγαινες, που πήγαινε μία με μία. Αν είναι εδώ, είναι εδώ, είναι έτσι, είναι να κατέβει παραπαγγελί. Πάση, αλλά δεν θες, Βαγγέλη έφυγε. Δεν ήθελε. Βαγγέλη έφυγε, πού έφυγε. Μπράβο, παίρνεις τη θέση σου, εντάξει. Εσύ πας εκεί και ίσως τάζει το παιχνίδι, δείξεις μόνο. Αν είναι εδώ screen, είναι παιδί. Είναι εδώ screen, είναι πίσω αυτό. Θα πεις στο screen. Ίσως τάζει ή πας. Εντάξει, όταν είναι έξω αμυντικό. Πάντως να ξέρετε ότι τα παιδιά το πιάνουν πάρα πολύ γρήγορα. Όταν ξεκινάνε δηλαδή Μάικο την Παρασκευή και τους περνάμε Παρασκευή, Σάββατο, τρεις προπονήσεις, κάποια στοιχεία που έχουμε πάει προγραμματισμένα, την Κυριακή είναι άλλα παιδιά. Με τη λέγια ότι αφομοιώνουν πολύ πιο γρήγορα. Έτσι. Ακόμα και την ατομική τακτική, η τεχνική δεν φτιάχνεται, την ατομική τακτική την έχουν αφομοιώσει και δεν το πιστεύουμε κι εμείς με την κατάσταση που βλέπουμε και παίζουν στο τέλος τα παιχνίδια. Απλώς θέλει πώς θα το δείξουμε και τι θα δείξουμε, τι πρέπει να κάνουμε και τι βιώνουμε. Και εννοείται ότι δεν φταίει κανένα παιδί να κάνει λάθος, έτσι. Αυτό που φταίει είμαστε εμείς συνάδελφοι. Είναι ξεκάθαρο. Αν αγκαλιάζει, αν σπρώχνει, αν τραβάει, δεν φταίνουν τα παιδιά, φταίμε εμείς. Και αν δεν σουτάρει καλά που λέμε ή ξέρω εγώ δεν βλέπει γήπεδο και αυτά, κανένα παιδί δεν φταίει. Φταίμε μόνο εμείς. Εδώ την άμυνα μπορούμε να την κάνουμε να είναι πιο επιθετική, μπορούμε να την κάνουμε να είναι πιο παθητική όπως εδώ. Παναγιώτη να βγαίνουν εξόδους. Είδατε επιλογή λάθος. Η άμυνα να κάνει εξόδους στους παίκτες.
Κανένας δεν βγαίνει. Τον είδατε, είναι και η ανασφάλεια, είναι τι έχουμε μάθει κιόλας και που λειτουργούν. Γι' αυτό, άμα δείτε κάποιες ομάδες, έχω ψηλά παιδιά, στέλνομαι πίσω στα 6 μέτρα, στο μίνι π.χ. αν το αφήναμε, γιατί για να κερδίσουν το παιχνίδι. Άρα, μάλλον τώρα σας είπα κάποιες στοιχεία στην αρχή που πρέπει να κοιτάξουμε. Σε άμυνα και επίδεση. Αν δεν γίνει επιθετικό το παιδί, αν δεν βγει να καλύψει και να βοηθηθεί, κοιτάτε παθητικά που είναι. Είδα την άμυνα πόσο παθητική είναι. Περιμένουν πίσω. Η άμυνα να βγαίνει έξω. Για βγείτε έξω στους παίκτες. Για βγείτε έξω. Βγες έξω. Βγες στην άμυνα. Βγες του. Πάντως η άμυνα αυτή τη στιγμή δεν κερδίζει τίποτα. Η άμυνα δηλαδή, αν δουλεύουμε ένα χρόνο έτσι όπως είναι η άμυνα, δεν πρόκειται το παίκτης να κερδίσει τίποτα. Δεν έχει πρόθεση από την άμυνα, άλλαξα το κεφάλαιο εδώ και πέλεγα στην άμυνα τώρα. Δέστε ότι κανείς δεν έχει πρόθεση να κλέψει, κανένας δεν έχει να κάνει φάουλ, κανένας δεν έχει να βγει έξω να μετρήσει το παίκτη του. Τώρα 3 εναντίον 2, αλλά με κοψίματα. Όχι, θα το πω από εδώ, ακούω. Από τη στιγμή που θέλαμε να βγει η άμυνα, δεν έπρεπε να πω. Πότε θα τους θέσουμε τον όρο μετρήματο. Δηλαδή να μάθει να μετράει η άμυνα. Αυτή τη στιγμή κάνουμε το επί 2 πίπους, έτσι. Εγώ το είπα ως προς την άμυνα. Αλλά θέλουμε να βγει, σωστά. Από τη στιγμή που θέλουμε να βγει, πρέπει να γυρίσουμε έτσι στα παιδιά το μέλημα. Τον όρο μετρήματο, δηλαδή έχει το πίπο. Το ίντερ δεν θα το πάρει. Άρα να κλείσει το τρίτο αμυντικό στο πίπο. Τον όρο μετρήματο, πότε θα τον εισάγουμε. Καταρχάς είναι η υπεραριθμία. Άρα αποκλείεται, πρέπει να μετακινηθεί πολύ γρήγορα, να μην τους αφήσουν εύκολα να πασάρουν και να κοιτάξουν να είναι επιθετικό. Ας φάω τον γκολ. Εδώ τώρα τι γίνεται. Είχαν μείνει όλοι πίσω, ερχόταν ο ψηλός μπλοκ. Ερχόταν ο κακός ο άλλος. Απλά εννοώ τον όρο μετρήματο, δηλαδή όταν ερχόταν το αριστερό είχε ο αμυντικός δεξιά το πίπο. Ποιος θα βγει στο ίδιο. Θα πρέπει να μετακινηθούν. Αυτό είναι πώς και πάντα να βρίσκονται σε εισαγωγία, ας είναι λιγότερο. δεν εισάγει στα παιδιά τον όρο μέτρα. Δηλαδή αυτός είναι σε εισαγωγία. Θα πρέπει να μετακινηθούν και να βρίσκονται σε εισαγωγία. Αν ο καθένας έχει το περίπου, θα μετακινούνται στο 2 με 1, στο 4 με 3. Να βρεθούν με μετακίνηση. Εάν μιλάμε για την άμυνα, απλά το screen, πρέπει να δεχτούν το screen. Πρέπει να προσπαθήσουν να μην δεχτούν το screen. Αν μιλάμε για την άμυνα, δηλαδή να μην δεχτούν αυτό το πράγμα. Πολύ σωστό. Μάνι δηλαδή, όχι μόνο πρέπει να μετακινηθώ, αλλά να μην φάω και το screen και να μην αφήσω και την πάσα. Το screen να αποδέχομαι. Όλα αυτά πρέπει να τα βάλουμε. Αλλά το να κάτσω εκεί και να περιμένω δεν θα βοηθήσει τίποτα. Δηλαδή εγώ. Ηρεμία,
ότι δεν είχαν εμπιστοσύνη στον αγώνα και είναι καλύτερα να τους περιμένω εδώ. Πιο συμπαγείς, χωρίς να είναι σωστό. Είναι σωστό, είπε ο Γιώργος, επειδή είχαν μια ανασφάλεια να μείνουν πίσω. Εγώ, γιατί τους θέλω πιο κινητικούς και να γίνουν πιο έξυπνοι να τελειώσω ακόμα πρόβλημα, θα τους έλεγα βγες. Όπως σου είπα τώρα, βγες έξω, μετά από 5-6 που θα τρώει γκολ, θα βρει τη λύση να ξαναγυρίσει ή να καλύψει κάποιος. Εκεί θα δεις και την επίδεση αν μπορεί να βρει την κατάλληλη λύση και όχι να πηγαίνει στο ένας εναντίον ενός. Αυτό είναι παραπάνω. Σίγουρα τα παιδιά αισθανθήκαν έτσι και σου λέει μένω πίσω. Αλλά αυτό είναι ένα σημάδι το οποίο πολύ καλά το σχολιάζεται για να ξέρουμε για την προπόνηση τη δικιά μας αύριο μεθαύριο. Θέλει κάποιος κάτι να ρωτήσει. Έχουμε τα extreme να κόβουν με μπάλα, όταν έχει την μπάλα και δίνει, κόβει pivot, και όταν δεν έχει την μπάλα και κόβει χωρίς την μπάλα. Είδες ότι πρέπει να περνάνε και τα extreme και η περιφερειακά, η θέση που δεν το κάνει τώρα.
4 εναντίον 4. Άρα δηλαδή είναι περισσότερο ανταγωνιστικό όπως σας είπα. Εάν οι παίκτες δεν είναι σίγουροι για το 4 εναντίον 4, δύσκολα θα μπορέσουν να παίξουν με επιτυχία το 6 εναντίον 6. Αυτό τι καθιστά? Μια μορφή παιχνιδιού, οτιδήποτε κάνω και 2 εναντίον 2, για να δω αν έχει γίνει σωστά, θα πρέπει να βάλω 2 εναντίον 2. Θέλω να κάνω 3 εναντίον 2. Για να δω αν γίνει σωστά, καταλήγει σε αγωνιστικό 3 εναντίον 3. Επομένως είναι ένα εργαλείο το εισαριθμία για να μπορώ να δω, χρησιμοποιούν τα στοιχεία αυτά που θέλω, έχουν αφομοιώσει σε άμυνα και επίθεση αυτά που θέλω, ειδικά σε επίθεση που είναι υπεράριθμη. Άρα δεν θα μπορούν, αν δεν έχουν καταφέρει, μέσα από την εισαριθμία που πηγαίνουμε στο τέλος πάντα με εισαριθμία, αν καταφέρουν για να παίξουν σε έναν αγώνα 6 εναντίον 6. Τη διάταξη της άμυνας μπορώ να την αλλάξω ανάλογα την κατηγορία. Και γενικά εξαρτάται από μένα τι θέλω να δουλέψω. Εδώ μπορούμε να πούμε αφήνω την τρίπλα ή απαγορεύω την τρίπλα. Μπορώ να βάλω βοηθούς στο πλάι χωρίς τρίπλα και γενικά του δίνω τι μορφή θέλω και ανάλογα τι παιδιά έχουν, πόσο έτοιμα είναι και τι διδασκαλία θέλω να κάνω. Μπορώ να κάνω ανταγωνιστικά ότι σε 3 γκολ ή σε 5 γκολ θα αλλάζει, αλλά πρέπει να υπάρχει σίγουρα αφομοίωση. Και στην εισαριθμία όπως τώρα θα δω πόσο έχουν αφομοιώσει αυτά που έχω βάλει στη διάρκεια μέσα στον χρόνο, μέσα στο μήνα, μέσα στη εβδομάδα. Και εδώ μπορώ να τους βάλω ελεύθερο παιχνίδι, δηλαδή και screen και αποδέσμευση και το 1-2, ή μπορώ να τους πω μόνο μετά από 1-2 να βάλω γκολ ή μόνο μετά από screen. Και εδώ πάλι βάζω τους κανόνες τους δικούς μου. Ή μετά τους αφήνω ελεύθερα στο 4 εναντίον 4 να βάζει όλοι γκολ ή μόνο το pivot γκολ. Εξαρτάται τι θέλω για να δουλέψω.
Αυτές ήταν όλες οι ασκήσεις. Οι προασκήσεις πρέπει να κάνουμε για να συνεργαστούν το πίκο. Προσέξτε τα λάθη που κάνουμε. Δεν είναι ότι έχουμε μάθει τα παιδιά να κλειστράνε μόνο και δεν ξέρουν καθόλου τους κρίνουν και συνεργασίες. Συνήθως λέμε κενό χώρο στην ανάπτυξη. Γιατί θέλουμε να βάλουμε το εύκολο γκολ να κερδίσουμε. Το καταλαβαίνουμε. Αλλά πρέπει στην προπόνηση μάθετε να συνεργάζονται αυτό το πράγμα. Όχι να κλειστράνε στο κενό χώρο για να βάλουν απλώς γκολ. Άλλο κάνω screen και κλειστράω και άλλο μόνο κλειστράω και δεν κάνω ποτέ screen. Και δεν μαθαίνουν τα screen και μετά όταν τα μαθαίνουν λάθος, είναι όλα επιθετικά με. Γιατί δεν βάζουν χέρια, δεν ξέρουν τα παιδιά, τα περισσότερα, βάζουν χέρια σπρώχνουν. Εντάξει, οπότε δουλέψτε πολύ καλά αυτό το πράγμα, γιατί βοήθησατε το πανευρωπαϊκό. Το πίκο ήταν μεγάλος παράγοντας για να κερδίσει μια ομάδα. Το πίκο. Οι συνεργασίες με το πίκο. Έχει πάει αλλού το άθλημα και σε ταχύτητες και σε τεχνική. Δεν είναι πολύ καλή. Τώρα θα μάθουμε να κόβουμε και τα εξτρέμ σε ποιο χρόνο κόβουν, είναι σημαντικό. Και εμείς τι μαθαίνουμε, κόβει το εξτρέμ ή το υπέρ και κόβει για να κόψει. Και στην ουσία γίνεται περισσότερος αμυντικός. Δεν δίνουμε σημασία ότι αυτός που κόβει πρέπει να μάθει τη μεθοδολογία τώρα που είναι στην ανάπτυξη, που δεν υπάρχουν θέσεις στην ουσία, στην ανάπτυξη, να μάθουν ότι όταν κόβεις είσαι επίβοτο, πρέπει να ξέρεις κάποιες βασικές κινήσεις του πίβου. Είτε είσαι εταιρείες. Μην μαθαίνω άρα εσύ θα γίνεις είτε ξέρω εγώ δεν θα πας ποτέ πίπο. Είναι σημαντικό να ξέρει ο περιφερειακός να έχει περάσει από πίπο, γιατί μεγαλώντας όταν θα είναι καθαρό ίντερ, ξέρει ακριβώς τι χρειάζεται γιατί πέρασε από αυτή τη θέση. Ξέρει ακριβώς πώς θα συνεργαστεί γιατί πέρασε από αυτή τη θέση. Τώρα μια τελευταία είναι πλέον άσκηση, όλα αυτά που κάναμε τις προασκήσεις, τις συνοψίζουμε σε ποια θα
Να δώσεις όπα, γιατί πρέπει να πάει πάντα για σκρίς. Το λέω για εσάς, για να ανοίξει, για να βρεις εσύ τον χρόνο να πάρεις θέση, σε μπαλά, για να δεις το πίγο τι να κάνει. Να κερδίσεις χρόνο, να δεις τα κάνει. Εντάξει, εσύ μπορείς να δώσεις μπαλά στη θέση, έτσι. Εντάξει, αγόρι, λέω Πατρίκ, θα δώσεις μπαλά και πας στη θέση. Όταν είναι χωρίς μπαλά, εντάξει. Θέμα που παρατηρείται τουλάχιστον την πρώτη χρονιά σε αυτές τις ηλικίες όταν αλλάζουν είναι το εξτρέμ. Ο αμυντικός όπου και να πάει τον ακολουθεί ακόμα και έξω στο κηλικείο. Δεν υπάρχει δηλαδή το τμήμα της παραλαβής παράδοσης και όπου πηγαίνει το ακολουθεί η θέση. Αυτό το αντιμετωπίζουμε, γι' αυτό βάλαμε και αυτή την ηλικία να παίζει στο πρωτάθλημα. Και δεν υπάρχει δηλαδή, δίνω τον παίκτη, παίρνω τον επόμενο. Κάθε χρονιά δηλαδή αυτό. Εσύ που πέρα το κάνεις έτσι να δω. Εδώ μέσα, κυκλικά, όχι έτσι πλάτη. Όχι πλάτη σε εκεί. Κυκλικά, εδώ, κυκλικά. Έχουμε δώσει και μια μεθοδική που θα δίνει στα φημάκια πώς κόβει το δεύτερο πίγο το εξτρέμ. Θα τα δώσουμε και τι κάνουμε εμείς δηλαδή στα φημάκια. Επομένως δεν είναι έτοιμα τα παιδιά σε αριθμία να αντιμετωπίσουν το δεύτερο πίβο και ακόμα και αυτό στο τμήμα είτε 2-2, είτε 3-2. Το να πάει σε 2 παίκτες σημαίνει ότι δεν είναι έτοιμο ακόμα. Κοιτάτε τον αμυντικό όπως τον ακολουθεί. Όπου πηγαίνει τον ακολουθεί. Όπου και να πάει. Αυτό σημαίνει ότι θέλει κάποια καθοδήγηση, ότι θέλει μια συνεργασία στην ομάδα του για να γίνεται παραλαβή παράδοση. Και να μην τον αφήνει πάλι και να κόβει ακόμα. Να κόβει δηλαδή μπροστά από τον αμυντικό. Να το παίξει. Και όχι να κόβει από πίσω. Διότι το έχω μια παραδέ. Γιατί δεν έχεις να παίξει ομάδα. Είδατε πως τον ακολουθεί το Ίντερ. Το Ίντερ κόβει και τον ακολουθεί χωρίς να μπορεί αν κόβει από μπροστά του να τον παραδώσει. Αυτά που είχαμε πει στην πρώτη μερίδα σε 3-3 άμυνα. Και του λέει άλλαξε, ο άλλος δεν ήξερε την παραλαβή παράδοση και χαθήκαν, έτσι. Λογικό.
5 λεπτά ακόμα. Παναγιώτη, 5 λεπτά. Εντάξει, καλά. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Εάν θα έρθετε μαζί μας που όπου κάνουμε κλαμπ, 2 άτομα θα καλύπτει ο Ομοσπονδία, όπως προπονητής θέλει πανελλαδικά να έρθει. Θα δείτε ότι την πρώτη μέρα και τη δεύτερη θα καταλάβετε και από ποιες ομάδες παίζουν. Μπορεί να ξέρουμε τα ονόματα, κάποια παιδιά καταλαβαίνουμε ότι αυτό το παιδί είναι από το Παναθηναϊκό, γιατί έχει τις ίδιες αρχές. Πάντως μέχρι στιγμής δεν έχω δει να κλέψει μπάλα κανένας. Παρόλο που παίζουν από την προηγούμενη ηλικία man-to-man. Παρόλο που παίζουν 1-5, παρόλο που παίζουν 3-3. Άρα δηλαδή δεν υπάρχει πρόθεση κάποιος να πιέσει κάποιον να κάνει λάθος ή να κλέψει μπάλα. Τους αφήνει και ακολουθούμε. Συνάδελφοι, τελειώσαμε. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ από καρδιά στα παιδιά. Είναι λίγο δύσκολο να κάνουμε με ιατρού μικρές ηλικίες, γιατί είναι πιο πολύ. Τα παιδάκια, να ξέρετε, συγχαρητήρια πολλά, γιατί αυτές τις ασκήσεις τις κάνανε μαζί μας για πρώτη φορά. Δηλαδή δεν τα έχω ξανακάνει φροντιστήριο, έτσι να ξέρετε, πρώτη φορά τα έκανα στα παιδάκια και γι' αυτό που δώσω το αποτέλεσμα ήταν για μένα καταπληκτικά. Τους ευχαριστώ και προσωπικά. Λοιπόν, κάναμε όλο αυτό στις 15 ασκήσεις, στις προασκήσεις και πώς οδηγούμαστε πας, βήμα-βήμα, να γνωρίζουν τα παιδιά, να παίζουν απλό χάδο, σωστό, να ξέρουν πότε είναι με τα 2 pivot, πότε είναι το screen, πότε πρέπει να κλειστήσει screen, κλείστημα, πότε πρέπει να δώσει απλή πάσα, πότε θα πάρει τη θέση και όταν κόψει pivot, ότι γινόμαστε τραπέζιο. Πρέπει να μην κρυβόμαστε, να παίρνουμε σωστές θέσεις, πότε το εξτρέμ θα δώσει να δώσει πάσα για να ξεκινήσει μια επίθεση σωστά και να πάει στη θέση του. Δηλαδή είναι πάρα πολλά στοιχεία του απλού handball, φαίνονται απλά, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολα. Γι' αυτό και βλέπουμε και παίχτες και στην Α1 και πιθανόν και στην εθνική που ακόμα αυτά τα βασικά επειδή δεν τους τα μάθαμε εμείς οι προπονητές τότε που έπρεπε σωστά. Να ξέρετε μετά λόγω της συνήθειας, άμα έχεις κάνει 1 εκατομμύριο συνήθειες επαναλήψεις στο λάθος, μετά και να υπάρχει προπονητής που θα του φύγει το στομάχι, να τον διορθώσει, δεν διορθώνεται στην πίεση του αποτελέσματος. Θα βγάλει πάλι τη συνήθεια που έχει κάνει 1 εκατομμύριο λάθος επαναλήψεις. Εντάξει. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε στην ώρα μας. Πάμε για την πίτα μας. Προσπαθήσαμε για να μας πάρει θεωρία πράξη μαζί. Γι' αυτό συντονιστήκαμε όσο γινόταν όλα τα παιδιά της ανάπτυξης. Ευχαριστούμε Παναγιώτη, Μπάμπη, Στέλιο. Τα παιδιά ευχαριστούμε πολύ, παρόλο που μας όλιο κάποιος θέλει να διευκρίνησε κάτι. Χαρά μας να ακούσουμε τον προβληματισμό του καθενός. Θέλετε κάτι? Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννη, και το ΣΥΠ ευχαριστούμε πολύ. Σε 10 λεπτά, δεν χρειάζεται, σε 10 λεπτά πηγαίνουμε απέναντι στο καφέ, έχουμε συνοηθεί να κόψουμε την πίτα μας. Εντάξει. Αυτός που θα κερδίσει το φλουρί έχει 50 ευρώ μια δωροεπιταγή από την Ερήμα να πάει να πάρει ό,τι θέλει. Εντάξει. Είναι 2 τα φλουριά. Όποιος κερδίσει θα μας δώσει το όνομα και θα πάει. Επίσης να τονίσω ότι... 50 ευρώ είναι.